Τι θα κάνεις το καλοκαίρι, θα πας διακοπές? Θα πάω μωρέ να κάνω μπάνια στο Καγιάφα, λέω να πάω κάτω εδώ σε εμάς. Στον Καγιάφα έχει πάρει φωτιά, έμαθα, δεν είναι ωραία πια. Και ήθελα να πάω και μια βόλτα και στην Τίνο, στη Μεγαλόχαρη, αλλά δεν βγαίνω. Με τι να πάω, είναι πολλά τα έξοδα. Και μου λέει μετά, αν πάμε, μου λέει να πάμε και μια βόλτα να πάρουμε στην Τίνο, πώς τη λέτε εκεί στη Μύκονο. Στη Μύκονο. Στη Μύκονο, πάω εγώ στη Μύκονο, έχω μουστάκι εγώ, ρε. Έχουνε κι άλλοι μουστάκι στη Μύκονο, μην ανησυχείς. Θεριακλίδες είναι όλοι. Τι είναι? Απλά να πάρεις και παρεό, πάει με το μουστάκι. Τι παρεό να πάω? Παρεό. Δεν παίρνω παρεό, εγώ έχω το κανονικό μου μαγιό. Από πάνω, να ρίξεις κάτι. Δεν παίρνω εγώ τέτοιο. Μα πώς θα πας έτσι ξόστιθος? Ποιο? Δεν κυκλοφορεί κανείς στη Μύκονο ξόστιθος. Να το πιάσεις, λέω, στον μπούστο. Δηλαδή, εγώ με το μαγιό δεν μπορεί να πάω. Μπορείς να πας με το μαγιό, αλλά κάτι πρέπει να ρίξεις από πάνω. Θα σε δούνε γυμνό, ανταριάζονται. Δεν πάω, εγώ θα πάω με το μαγιό, αλλά εγώ φοβάμαι να πάω σε λόγο. Και ένα καπέλο Παναμά πρέπει να βάλεις. Πάναμα χάτ που λέμε. Όχι, έχω καπέλο ψάθινο, το μεγάλο να πούμε. Το ψάθινο, το βουγιουκλάκι. Αυτό το ψάθινο, του ψαρά. Μεγάλο, ναι, μεγάλο είναι, το δικό μου είναι μεγάλο, αυτό το μεγάλο. Το μεγάλο. Αλλά αν πας στη Μύκονο, θα πρέπει να βάλεις και φρούτα πάνω στο ψάθινο. Τι φρούτα να βάλω? Ένα σταφύλι, κάτι. Όχι, βέβαια είναι το καπέλο το κανονικό. Δεν βάλω. Στο κανονικό θα βάλεις φρούτο. Όχι, δεν βάλω τίποτα. Δεν κυκλοφορείς έτσι στη Μύκονο. Θα φύγω από τη θρησκεία και θα πάω εκεί στη Σόδομο και Γόμορο. Δεν πάω εκεί. Πώς θα πάω εκεί? Να σου πω πώς θα πας. Με το μαγιό, το παρεό και το καπέλο, το ψάθινο με το φρούτο. Πάνω τον ανανά και το περγαμόντο. Μανούλα μου, δεν πάω γιατί φοβάμαι εγώ εκεί πέρα. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Είναι ό,τι χειρότερο. Εγώ τα ακούω στη τηλεόραση. Κάνουν εκείνο, κάνουν τ' άλλο. Εγώ τι δουλειά έχω εγώ? Τι φοβάσαι, αφού έχεις μουστάκι, τα πάμε. Έχω μουστάκι και μπορεί να μου ρηχτούν. Εγώ είμαι μεγάλος άνθρωπος. Καλά, είσαι και πειρασμός. Όχι, βέβαια. Εγώ δεν είμαι κανένας. Είμαι λεβέντης, είμαι 2 μέτρα άνθρωπος. Λουκούμι, γιατί δεν πας, σκέψου το παιδί μου, καριέρα θα βγάλεις και δεν θα έχει ψωμί να φας. Θα πάω στο Καγιάφα. Δεν πάω, θα πάω στο Καγιάφα εκεί να κάνω τα μπάνια μου, γιατί με πονάνε και τα πόδια λίγο να. Δεν με πονάνε τα πόδια. Άστο, μην πας στη Μύκονο, θα σε πονέσουν περισσότερο. Στη Μύκονο? Τα πόδια. Ηλεκτρικός της ΕΑ σε πηγάδι, κι η Αριάδνη